μέγα πλούσιον έλεος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ειν και αΐ, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ή της Διάδος εφανερώθη προσκύνησης του Καργενικόρος, η φωνή προς εμαρτύρηση, αγάπη των Θεϊών ονομάζουσα, και το πνεύμα ενίδη περιστέρας ευεβαίουν του λόγου ο ασφάλες, ο επιφανής Χριστέ ο Θεός, και τον κόσμο ότι σας δόξασι. Ιορδάνη βαπτιζομένου σου, Κύριε, της Διάδος εφανερώθη προσκύνησης του Αργενικόρος, η φωνή προς εμαρτύρηση, αγάπη των Θεϊών ονομάζουσα, και το πνεύμα ενίδη περιστέρας ευεβαίου του λόγου το ασφαλές, ο επιφανής Χριστέ ο Θεός, και τον κόσμο φωτίσας δόξασι. Εν Ιορδάνη βαπτιζομένους σου, Κύριε, Μένει μαλακισμένη. Επεφάνει σήμερον οικουμένη, και το φως σου, Κύριε, εσχημιώθη επί μας, Ήρθες εφάνεις το φως το απρόσιτο. Βάλαμε, παιδιά, συγχαρητήρια, χρόνια πολλά και ευλογημένα. Ο Θεός να φωτίσει τις καρδιές σας και τους δρόμους της ζωής σας. Να ευχαριστήσουμε και το Δημοτικό Συμβούλιο, το Λιμεναρχείο, την Αστυνομία, το Εκκλησιαστικό Συμβούλιο για την ωραία αυτή πανήγυρη. Χρόνια πολλά και ευλογημένα, και του χρόνου να είμαστε καλά. Το παιδί που βρήκε το σταυρό θα τον εφέρει στην εκκλησία μετά να πάρει και το δώρο του. Ευχαριστούμε. Captain Nick. Να σε όλους τους συμπολίτες και συμπολίτες του και ένα χαρούμενο ειρηνικό και όσο γίνεται